Πρώτα απ' όλα. Και για τις τράπεζες κάτι. Όλα, όλα, μην ανησυχείτε. Δεν ανησυχώ. Πρώτα απ' όλα, να ξεκινήσουμε με το θέμα της επιστροφής στις αγορές. Η Ελλάδα είναι εκτός αγορών όλο αυτό το διάστημα από τότε που υπέγραψε το μνημόνιο. Δανείζεται από το ΔΝΤ, την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και τα κράτη-μέλη. Εκτός από κάτι μητροποσά. Όσες φορές βγήκε στην αγορά για να δανειστεί, με επιτόκιο λίγο πάνω, λίγο κάτω από το 4% τους τελευταίους μήνες, δεν ήταν από τις διεθνείς αγορές, ήταν με έντοκα γραμμάτια του δημοσίου, στερώντας και στραγγίζοντας και την ελάχιστη ρευστότητα από τις τράπεζες. Στις διεθνείς αγορές μέχρι τώρα δεν έχουμε βγει. Αυτό που επιχειρείται και που με βάσιμες πληροφορίες ανέπτυξε ο Τσίπρας και δεν έχει διαψευστεί από την κυβέρνηση, είναι ένας προεκλογικός σχεδιασμός της κυβέρνησης, όχι να βγούμε γενικώς στις αγορές, αλλά να βγει η Ελλάδα στις αγορές πρώτων εκλογών για ένα μικρό δάνειο της τάξης 2-3 δις που θα το αγοράσει μια μεγάλη ιδιωτική τράπεζα. Προσυμφωνημένο. Προσυμφωνημένο, όπως έκανε με το swap ο Σιμίτης το 2001 το ξέρετε, για τους δικούς του λόγους. Γιατί δεν μας λένε για τράπεζα. Όταν ρωτάτε... Πείτε μας και το όνομα τεπώνυμο. Ποια είναι η τράπεζα. Διότι όταν ρωτάτε και ζητάτε απαντήσεις, να σέβεστε αυτόν που δεν σας διέκοψε και να μην το διακόπτετε. Λοιπόν, μου δίνετε θεωρίες. Να ξέρετε, κύριε Παπαδάκη, ότι εκτός από τον ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος το έχει καταθέσει δια του Τσίπρα, το έχει καταγγείλει και προκαλεί την κυβέρνηση να το διαψεύσει, ενστάσεις για αυτή την προεκλογική κομπίνα έχει και το ΔΝΤ, γιατί είναι επιστροφή στις αγορές μαϊμού, να είχαμε να λέγαμε για ένα μικρό ποσό προεκλογικά και μετά μνημόνιο, αν ξαναψηφίσει ο κόσμος, Πάσο και Νέα Δημοκρατία. Το έχει επισημάνει το Bloomberg, το οποίο δεν είναι όργανο του ΣΥΡΙΖΑ, το Ινστιτούτο Μπρούγκελ, το οποίο έχει έδρα τις Βρυξέλλες και δεν επηρεάζεται από το ΣΥΡΙΖΑ, λέει ότι δεν είναι δυνατόν με αυτή την πολιτική του μνημονίου να βγει η Ελλάδα πραγματικά στις αγορές πριν το 2030. Και περιμένουμε την κυβέρνηση να μας πει τι σχεδιάζει. Εγώ πιστεύω ότι μετά από την καταγγελία Τσίπρα αυτός ο σχεδιασμός θα βρει μεγάλες δυσκολίες και πιθανόν να ματαιωθεί. Δεύτερον, τράπεζες. Αυτό που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι όποιος βάζει τα λεφτά. Όποιος βάζει τα λεφτά, θα απαντήσω σε όλα. Γιατί, αρκεί γιατί, να μην διακόπτεται. Μα όχι, με συγχωρείτε. Δεν σας συγχωρώ. Μπορεί η καταγγελία κύριε να Μαρκόπουλε, το καταγγείλει. Αλλά δεν θέλετε να βγούμε σε αγορές. Είπατε διάφορα. Θέλετε να βγούμε στο μνημόνιο. Να είπατε μέσα. Διάφορα και δεν σας διάκοψα. Έχω χρόνο. Πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Διάφορα είπατε. Λοιπόν, τράπεζες. Η θέση μας, κύριε Παπαδάκη, είναι ότι όποιος βάζει τα λεφτά πρέπει να έχει και τα κλειδιά. Αυτό γίνεται παντού στον κόσμο. Στην Αγγλία, στις Ηνωμένες Πολιτείες, παντού. Στην Ελλάδα βάζει το δημόσιο, ο φορολογούμενος τα λεφτά και τα κλειδιά τα έχουν ιδιώτες. Και ενώ μας διαβεβαίωνε η κυβέρνηση και η Τρόικα ότι φτάνουν αυτά και τα υπόλοιπα είναι μαξιλάρι που θα δοθεί για την ανάπτυξη, για την κοινωνική πολιτική κτλ. Και δεν θα χρειαστούν άλλα λεφτά, τώρα μας λένε και άλλα λεφτά. Και τα κλειδιά παραμένουν στους ιδιώτες. Πλεώνασμα. Είναι ένα πλεώνασμα που θα διαπιστωθεί τέλη Απριλίου, το οποίο αν το βάλουμε σε μια οικογένεια είναι ένας πατέρας ο οποίος στέρισε τα παιδιά του από το φαγητό, από τα ρούχα σε βαρύ χειμώνα, σπαταλάει ο ίδιος τον τζόγο, η μάνα του πηγαίνει στο κομμωτήριο και καπνίζει 3 πακέτα την ημέρα και στο τέλος, έχοντας βγάλει τα παιδιά στα φανάρια, λέει παιδιά, μας περίσσεψε 1 ευρώ, σας έφερα 3 μήλα. Αυτή είναι η προεκλογική ιστορία της κυβέρνησης. Μονόπλευρη άγρια λιτότητα. Εμείς λέμε, βεβαίως χρειάζεται νοικοκυρεμένος προϋπολογισμός, διατηρήσιμο και δίκαιο πλεώνασμα. Και να με θυμηθείτε, ενώ ο κυβερνητικός εκπρόσωπος λέει τώρα που το έχει ανεβάσει το πλεώνασμα, 3 δις. 3 δις. Η Δημοκρατία που είναι εφημερίδα αναπάμ παπαντάμ καραδεξιά και Σαμαράς, λέει ότι και σε αυτό το θέμα πέρασε τη Τρόικα, διότι η Τρόικα του είπε ότι δεν θα μοιράσει την πελατεία σου ένα πλεώνασμα που ακόμη δεν έχουμε διαπιστώσει, διότι υπάρχει πρόβλημα με τα ταμεία, διότι χρωστάει το δημόσιο, διότι. Και να θέσω και κάτι ακόμη. Και με αυτό ολοκληρώνω. Γιατί έχουν δικαίωμα να πάρουν από το περίφημο πλεώνασμα που ακόμη δεν έχει διαπιστωθεί λογιστικά. Θα γίνει 23 Απριλίου. Έχουν δικαίωμα μόνο οι ένστολοι που έχουν, μόνο οι συνταξιούχοι που έχουν και όχι οι άνεργοι και όχι οι αγρότες. Μάλιστα. Γιατί θέλω να έρθω σε εσάς για να σκοτώ.